Το διαστημικό τηλεσκόπιο James Webb της NASA έστρεψε το βλέμμα του στο νεφέλωμα του καρκίνου, ένα απομεινάρι σουπερνόβα στον αστερισμό του Ταύρου, 6.500 έτη φωτός μακριά. Με τη χρήση του NIRCam και του MIRI του Webb, μια ομάδα αστρονόμων αναζητά απαντήσεις για τη δημιουργία του νεφελώματος. Με μία πρώτη ματιά, η γενική μορφή του υπολείμματος του σουπερνόβα μοιάζει με την εικόνα που δόθηκε στη δημοσιότητα το 2005 από το διαστημικό τηλεσκόπιο Hubble της NASA. Στην εικόνα του Webb παρουσιάζεται μια καθαρή, κλουβοειδής δομή από αφρόδια αέρια νήματα. Ωστόσο, στις κεντρικές περιοχές, η εκπομπή από τους κόκκους σκόνης χαρτογραφείται για πρώτη φορά από το Webb. Περαιτέρω πτυχές της εσωτερικής λειτουργίας του νεφελώματος του καρκίνου γίνονται πιο εμφανείς και παρατηρούνται με μεγαλύτερη λεπτομέρεια στο ορατό φως που καταγράφεται από το Webb. Συγκεκριμένα, το Webb αναδεικνύει αυτό που είναι γνωστό ως συγχρονιστική ακτινοβολία, εκπομπή που παράγεται από φορτισμένα σωματίδια, όπως ηλεκτρόνια, που κινούνται γύρω από μαγνητικές γραμμές με σχετικές ταχύτητες. Η ακτινοβολία εμφανίζεται εδώ ως θολό υλικό παρόμοιο με καπνό στο μεγαλύτερο μέρος του εσωτερικού του νεφελώματος του καρκίνου. Η καρδιά του νεφελώματος εντοπίζεται ακολουθώντας το κυκλικό κυματοειδές μοτίβο, προς το φωτεινό λευκό σημείο στο κέντρο. Σε μεγαλύτερη απόσταση από τον πυρήνα, φαίνονται λεπτές λευκές κορδέλες ακτινοβολίας. Στο κέντρο αριστερά και δεξιά, το λευκό υλικό κάμπτει απότομα προς τα μέσα από τις άκρες και κατευθύνεται προς τη θέση του αστέρα νετρονίου, σαν να πιέζεται η μέση του νεφελώματος. Αυτή η απότομη στένωση μπορεί να προκληθεί από τον περιορισμό της διάπλασης του άνεμου, από μία ζώνη πυκνού αερίου. Ο άνεμος που παράγεται από την καρδιά συνεχίζει να σπρώχνει το κέλυφος αερίου και σκόνης προς τα έξω με ταχύτητα. Στο εσωτερικό του σχηματίζονται κίτρινο-άσπρες και πράσινες κοιλίδες, που αποτελούν μεγάλης κλίμακας δομές σε σχήμα βρόχων, οι οποίες αντιπροσωπεύουν περιοχές όπου βρίσκονται κόκκι σκόνης. Η αναζήτηση για απαντήσεις σχετικά με το παρελθόν του νεφελώματος του καρκίνου συνεχίζεται για την κατανόηση της συμπεριφοράς και της επιδράσης των σουπερνόβα.